Στο παράρτημα 2 του ΦΕΚ 963 βλέπουμε τον πίνακα που περιέχει τα εξαρτήματα του δικτύου του φυσικού αερίου. Ανοίγοντας το φάκελο που περιέχει τις φωτογραφίες των εξαρτημάτων, μπορούμε να αντιστοιχίσουμε τα σύμβολα αυτά με τις αντίστοιχες φωτογραφίες τους για να δούμε πώς είναι και στην πραγματικότητα. Παραδείγματος χάριν, βλέπουμε την κύρια προφρακτική διάταξη, δηλαδή μία βάνα αποκοπής αερίου και την αντίστοιχη φωτογραφία. Τον μετρητή του φυσικού αερίου και τον ρυθμιστή της πίεσης, καθώς και τη βαλβίδα πυροπροστασίας. Σύμφωνα πάντα με το ΦΕΚ 963, επιλέγουμε να τοποθετήσουμε αμέσως μετά το μετρητή του φυσικού αερίου μία βάνα αποκοπής και στη συνέχεια μία ηλεκτροβαλβίδα φυσικού αερίου. Πριν από τον καυστήρα του φυσικού αερίου, επιλέγουμε να τοποθετήσουμε μία βάνα αποκοπής, μία κύρια αποφρακτική διάταξη δηλαδή, ένα φίλτρο αερίου, το τάφ καθαρισμού, τη βαλβίδα πυροπροστασίας και τον αντικραδασμικό σύνδεσμο και την ένωση του δικτύου με τον καυστήρα του αερίου. Στον τοίχο του λεβιτοστασίου εγκαθιστούμε έναν ανιχνευτή, ο οποίος συνδέεται ηλεκτρολογικά με την ηλεκτροβαλβίδα, την οποία και ενεργοποιεί σε περίπτωση διαρροής. Σύμφωνα με την νομοθεσία, μία τρίτη βάνα αποκοπής πρέπει να τοποθετείται κατά την είσοδο του αερίου στο λεβιτοστάσιο της πολυκατοικίας, για την άμεση διακοπή του από τον καταναλωτή σε περίπτωση διαρροής. Στη συγκεκριμένη εγκατάσταση, η τρίτη βάνα έχει τοποθετηθεί στο τμήμα του δικτύου που κατεβαίνει από το ισόγειο στο υπόγειο, γιατί η πρόσβασή της από τους κατοίκους της πολυκατοικίας είναι άμεση. Στην περίπτωση που το δίκτυο του φυσικού αερίου μπαίνει στο λεβιτοστάσιο από την οροφή του, παραδείγματος χάρη, όταν ξετρυπάει από την πιλωτή, τότε υποχρεωτικά πρέπει να τοποθετηθεί ένα κομβίο κινδύνου πριν από την είσοδο του λεβιτοστασίου στη θέση της βάνας αποκοπής. Η αντίστοιχη βάνα τοποθετείται στο τμήμα του δικτύου που κατεβαίνει από την πιλωτή προς την οροφή του λεβιτοστασίου. Ακολουθούν παραδείγματα από ολοκληρωμένες εγκαταστάσεις φυσικού αερίου. Επανερχόμαστε στα οτοκανταρχεία για να τοποθετήσουμε τα εξαρτήματα του φυσικού αερίου στις κατόψεις του ισογείου και του υπογείου. Το πρώτο βήμα του σχεδιασμού είναι η αρρύθμιση των τμήματων του δικτύου του φυσικού αερίου. Ξεκινάμε λοιπόν από το μετρητή με τον αριθμό 1 και προχωράμε αριθμώντας τα τμήματά του. Έχουμε αποφασίσει ότι θα τοποθετήσουμε μία βάνα αποκοπής αερίου και μία ηλεκτροβαλβίδα φυσικού αερίου στο ανερχόμενο τμήμα του δικτύου, δηλαδή στο σημείο 2,3. Επειδή τα εξαρτήματα δεν μπορούν να φανούν στην κάτωψη, μεταφέρουμε το αντίστοιχο τμήμα. Ανοίγουμε το αρχείο βιβλιοθήκη AutoCAD, από όπου και παίρνουμε μία βάνα αποκοπής αερίου και μία ηλεκτροβαλβίδα φυσικού αερίου. Στη συνέχεια, τοποθετούμε μία βάνα αποκοπής αερίου στο κατερχόμενο τμήμα 5,6 του δικτύου με τον ίδιο τρόπο. Συμπληρώνουμε τα εξαρτήματα του φυσικού αερίου στο υπόπνευμα του σχεδίου μας. Τέλος, στο κατερχόμενο τμήμα 9,10 του δικτύου του αερίου, τοποθετούμε τη βάνα αποκοπής, το φίλτρο, το τάφ καθαρισμού, τη βαλβίδα πυρασφάλειας και τον αντικραδασμικό σύνδεσμο, ακολουθώντας την παραπάνω διαδικασία. Στον τοίχο του λεβιτοστασίου σχεδιάζουμε και τον ανιχνευτή του φυσικού αερίου. Η παραπάνω διαδικασία πραγματοποιείται μόνο για ανερχόμενους και κατερχόμενους αγωγούς. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις, τα εξαρτήματα τοποθετούνται κανονικά στο δίκτυο του φυσικού αερίου. Όπως ακριβώς έχει σχεδιαστεί και η βάνα αποκοπής του μετρητή. Τέλος, συμπληρώνουμε τα εξαρτήματα του φυσικού αερίου στο υπόπνευμα του σχεδίου μας.